πράγματα όμως είναι απλά. Τις καλύτερες συνταγές τις έχουν οι άντρες. Ποιος τις έχει? Η καλύτερη συνταγή είναι τα πιο καλά υλικά. Τα αγνά υλικά. Τα αγνά υλικά. Από εκεί και πέρα θα ακούσουμε χιλιάδες ζαχαροπλάστες, χιλιάδες εστιάστορες, μαγείρους, με 1002 συνταγές. Με παραλλαγές, διάφορες ιστορίες κλπ. Ας μην παρασύρεται ο κόσμος. Αυτό δεν είναι και συγκλονιστικό, ότι καθημερινά επί σειρά ετών τρώμε ψωμί και δεν βαριόμαστε ποτέ? Ναι, βέβαια, γιατί το ψωμί έτσι δεν υπάρχει. Αν παίρνετε αυτό το ψωμί, δεν θα έχει κανένας ποτέ πρόβλημα, γιατί είναι και φάρμακο. Μια και μίλησαμε για τον Ιπποκράτη, τα άφηνε πολλές μέρες το ψωμί και για να μαγιατέψει και τότε στις γυναίκες μετά τον τοκετό και δεν είχαν ποτέ πρόβλημα. Ποτέ. Γι' αυτό και ο Φλέμγκου βρήκε την πενικυλίνη, είπε γύρω από τη μούχλα δεν υπήρχε ποτέ μικρόβιο. Γι' αυτό και το ψωμί ήταν μουχλιάς, μείνει πολύ καιρό, γίνεται και φάρμακο. Λοιπόν, η εικόνα που θα δείτε δεν είναι η απόδειξη ότι οι πολιτικοί τρώνε με 10 μασέλες. Δεν βλέπετε εδώ πέρα κάτι ψωμάκια. Φέρτε ρε παιδιά την εικόνα να δει ο λαός, τα ψωμιά, τις ωραίες αυτές δίπλες κτλ. Ούτε είναι απόδειξη ότι η εκπομπή τρώει με 10 μασέλες, γιατί από αυτά που βλέπετε ούτε ένα δεν θα καταλήξει στο στομάχι των παρουσιαστών. Είναι η απόδειξη ότι υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν σοβαρά τη δουλειά τους. Όπως ο κύριος Κότσαρης, να τον καλημερίσουμε και να του ευχηθούμε χρόνια πολλά. Καλημέρα σας και σε εσάς και σε όλο τον κόσμο. Είναι γνωστός στους τακτικούς τηλεθεατές μας. Για τη γιορτή και συγχαρητήρια για την εκπομπή, για τη σοβαρότητα που δείχνετε στην κοινωνία. Το παλεύουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, ο κύριος Κότσαρης, όπως ίσως ξέρετε οι πολλοί που μας παρακολουθείτε, είναι ιδιοκτήτης παραδοσιακού φούρνου και τον έχουμε, προσέξτε, τον έχουμε εδώ για να μας πει και ορισμένες συνταγές για τις δίπλες, γιατί όπως πολλές φορές έχουμε τονίσει, τις σύγχρονες νοικοκυρές από αυτά δεν πολύ ξέρουν και θα μας πει κάτι. Είναι παραδοσιακό. Δεν είναι χριστουγεννιάτικο δηλαδή δίπλα? Όχι χριστουγεννιάτικο, φτιάχνουν όμως. Εκεί το συνηθίζουν διότι είναι ένα πάρα πολύ γλυκό και ελαφρύ γλυκό, το οποίο δεν έχει μέσα καθόλου ζάχαρη. Και όταν, αφού έχουμε και διατροφολόγο τώρα εδώ να μας ακούει, δεν πάει καθόλου ζάχαρη, θέλει μέλι καθαρό. Δεν θέλει ζάχαρη καθόλου? Όχι καθόλου.